Ναι. 65. Oh, hi there, there. Έτοιμος να ρίξει 170 υπόλοιπο. Ωραία, το πρώτο 60. Και πάλι 60, του έχει μείνει το μπουλ και ετοιμάζεται να το ρίξει το μπουλ. Ετοιμάζεται. Το βελάκι φεύγει με τρομακτική ταχύτητα και κατευθύνεται στο στόχο. Κατευθύνεται. Ναι, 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 ο άνθρωπος έκλεισε 170. Τσεκ. Εγώ δεν θα καταλάβεις πόση ώρα θα πάμε έτσι. Ο πρώτος παίκτης ετοιμάζεται να ρίξει. Καταπληκτική βολή η πρώτη. Φοβερή βολή η δεύτερη. Τι κάνει ρε ο άνθρωπος ρε, τι κάνει ρε, είναι θεός ρε, τις κάλτσες του φέρνει. Από σένα γελάω. Έλα πάμε. Πώς το είπες? 95. 95.